Κύριε Σάγκε, κύριε, καλησπέρα σα για όλε τι τελευταίε εξελίξει που έχουμε με τον κοροναϊό στην χώρα μα. Θα μιλήσουμε με τον Αντώνη Παραρά, προκειμένου να δούμε και όλα τα μέτρα τα οποία λαμβάνονται και σε επίπεδο του νόμου Καστοριά για το συγκεκριμένο θέμα. Αντώνη, καλησπέρα. Καλό βράδυ. Έχουμε φτάσει στα 3 κρούσματα του κορονοϊού στην Ελλάδα σε σχέση με το 1 για το οποίο μιλούσαμε χθες. Πρόκειται για ένα κρούσμα στην Αθήνα και για τον γιο της 38χρονης στην Θεσσαλονίκη. Δεν ξέρουμε βέβαια τι μας επιφυλάσσει και το μέλλον, Αντώνη, γιατί είναι πιθανόν να δούμε να πολλαπλασιάζονται και αυτά. Ναι, βέβαια, και νομίζω ότι είναι κάτι το οποίο πρέπει να πούμε, Γιάννα, κιόλας, ότι σήμερα έχουμε και πάρα πολλές ανακοινώσεις και πάρα πολλές εξελίξεις. Θα δώσουμε μερικά πράγματα και ως τίτλους για να έχουν μια ενημέρωση όσοι δεν έχουν παρακολουθήσει ίσως όλα αυτά που γίνονται, γιατί είναι πραγματικά πάρα πολλά. Θέλω να πω ότι ελέγχονται εκατοντάδες πλέον πολίτες σε όλη την χώρα, έτσι, με πιθανά κρούσματα. Εννοείται ότι κάποια από αυτά θα είναι θετικά, πολλά θα είναι αρνητικά και είναι ήδη πάρα πολλά αρνητικά. Είμαστε όμως σε μια εποχή που, για παράδειγμα, η Ιταλία, Γιάννα, που μας απασχόλησε πάρα πολύ το Σάββατο, την Κυριακή και τη Δευτέρα, πριν καν ασχοληθεί τόσο εντατικά η Ελλάδα, μετράει ήδη 17 νεκρούς και πάνω από 650 κρούσματα. Άρα αντιλαμβάνεστε γιατί μιλάμε. Εδώ στη χώρα μας ακόμη δεν έχουμε φτάσει στα επίπεδα αυτά, ελπίζω να μην φτάσουμε. Από εκεί και πέρα όμως αντιλαμβάνεστε πως είναι όλα ανοιχτά. Κάθε ευρωπαϊκή χώρα, κάθε χώρα σε όλο τον κόσμο έχει μεγάλα ζητήματα γύρω από το θέμα αυτό και γι' αυτό σήμερα, όπως έχετε καταλάβει όλοι, είχαμε και έχουμε πάρα πολλές ανακοινώσεις με πάρα πολλές απαγορεύσεις πλέον για κάθε εκδήλωση για τα καρναβάλια, ενώ σε όλη την Ελλάδα. Πάντως, Αντώνη, και πριν να φτάσουμε σε αυτά τα θέματα που έχουν και κάποια χρηστικότητα για τους τηλεθεατές μας, το κρούσμα καταρχάς για την Καστοριά δεν έχει επαληθευθεί, δεν έχει επιβεβαιωθεί και δεν ξέρουμε αν όντως το ύποπτο κρούσμα, μάλλον. Το ύποπτο. Το προφανώς ελέγχεται και περιμένουν τώρα τα εργαστηριακά αποτελέσματα, έτσι. Να είναι ένα, να είναι δύο, να είναι τρία, λέω και πάλι σε όλη την Ελλάδα, θα ελεγχθούν πάρα πολλοί άνθρωποι. Και να σου πω κάτι, επειδή πάρα πολλές φορές συζητάμε και πολύ συζητάμε μερικά ζητήματα εδώ, σήμερα για παράδειγμα, το είπε και ο ίδιος ο πρόεδρος του Συνδέσμου Ελλήνων Γουνοποιός, ο κ. Χατζησημειονίδης, μιλώντας το πολύ στον Α, είπε ότι την Δευτέρα ο ίδιος πήγε στον γιατρό. Στον γιατρό του. Ναι, και απλούστατα δεν μπορούσε να κάνει το οτιδήποτε, διότι δεν μπορούσε να τον ελέγξει κανείς, διότι δεν παρουσίασε κάποιο σύμπτωμα. Κάποια συμπτώματα. Θέλω να πω λοιπόν ότι σίγουρα όλη αυτή η ομάδα, η τεράστια ομάδα 250 Ελλήνων που ήταν στην Ιταλία, κάποιοι σίγουρα οικειοθελώς πήγαν μόνοι τους, άλλοι δεν πήγαν. Γενικά όμως νομίζω, Γιάννα, και ειδικά μετά τις σημερινές πολύ συγκεκριμένες και αυστηρές οδηγίες και την πράξη νομοθετικού περιεχομένου που έχουμε από 25 του μηνός, θεωρώ πλέον σεβόμενος ο καθένας τον εαυτό του, την οικογένειά του και κάθε συμπολίτη πρέπει να λάβει και τα όποια μέτρα μέχρι να αντιληφθεί ότι υπάρχει ή δεν υπάρχει πρόβλημα. Δεν είναι αστείο, δεν είναι για να χαζογελάμε, δεν είναι για να το παίζουμε ήρωες ή για να υπάρχει ο πανικός, όπως λέμε πολύ συχνά και το εννοούμε. Βέβαια, Αντώνη, για να λέμε και από την άλλη πλευρά τα πράγματα, γιατί έβλεπα σήμερα κάποιες ανακοινώσεις από τον Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας. Mm-hmm. Οι θάνατοι από την κοινή γρήπη ανέρχονται σε 80.000 ετησίως. Ναι. Εάν βάλουμε τα νούμερα αυτά δίπλα στα νούμερα του κορονοϊού, αντιλαμβανόμαστε όλοι ότι δεν είναι ίσως και τόσο τραγικά τα πράγματα όσο νομίζω. Τα πράγματα είναι πολύ τραγικά, ξέρεις σε ποιο κομμάτι, Γιάννα, και σε ποιον τομέα. Στο γεγονός ότι σε ό,τι έχει να κάνει με τα πολύ μεγάλα αυτά νούμερα, που τα θεωρούμε και δεδομένα κάθε χρόνο για όλο τον κόσμο για την γρήπη, ξέρουμε πώς την αντιμετωπίζουμε. Η γρήπη εξαπλώνεται σε εκατομμύρια ανθρώπους και πεθαίνουν μερικές χιλιάδες. Εδώ δεν έχει να κάνει ούτε με εμβόλιο, ούτε με εμβόλιο, ούτε με αγωγή. Δηλαδή δεν γνωρίζει τι πρέπει να κάνει ο γιατρός. Δεν υπάρχει φαρμακευτική αγωγή και αυτό είναι που τρομάζει. Βέβαια, και γι' αυτό φοβούνται την εξάπλωση. Οι πρώτες εργαστηριακές ή μάλλον οι πρώτες δοκιμές σε ανθρώπους για τα εμβόλια που θεωρούν ότι μπορούν να αντιμετωπίσουν ενδεχομένως τον κορονοϊό άρχισαν να γίνονται στους πρώτους ασθενείς. Για να το υπολογίζουν όλοι οι πιο σοβαρές φαρμακευτικές εταιρείες και φαρμακοβιομηχανίες που έχω ακούσει να ομιλούν για το θέμα και επιστήμονες μιλούν για ένα εμβόλιο το οποίο ίσως βγει στο εμπόριο σε 1,5 χρόνο από τώρα.
Άρα αντιλαμβανόμαστε ότι όλοι παρακαλάμε πλέον ο Μάρτης να είναι ένας πολύ ζεστός μήνας. Καταλαβαίνετε γιατί. Και νομίζω ότι η αιτία, μάλλον ο φόβος που υπάρχει σε όλο τον κόσμο, είναι η διάδοση. Γι' αυτό κιόλας είδατε στο συγκεκριμένο σχολείο που λέγαμε χθες ότι θα κλείσει για μία μέρα, η απόφαση του 105 εννοώ, που πάει το παιδάκι της 38χρονης, και είναι θετικό και αυτό, κλείνει για 14 ημέρες. Το διάστημα λοιπόν αυτών των 15-20 ημερών είναι ένα πολύ κρίσιμο διάστημα, και λέω και πάλι ότι όλο το ενδιαφέρον από την κυβέρνηση και από οποιοδήποτε υπουργείο οποιασδήποτε χώρας είναι να περιορίσουν την εξάπλωση. Γι' αυτό κιόλας λαμβάνονται για να νομίζω όλα πλέον αυτά τα μέτρα. Δεν είναι τυχαία τώρα, Γιάννα, και η ανακοίνωση του Υπουργού Υγείας σήμερα. Αυτό ακριβώς εκεί ήθελα να έρθω κι εγώ, Αντώνη, στην απαγόρευση των καρναβαλιστικών εκδηλώσεων, οι οποίες θα γινότανε αυτό το διάστημα, αυτό το τρίμερο, σε όλη την Ελλάδα. Γεγονός βέβαια, ανακοίνωση που προήλθε όντως από τον Υπουργό Υγείας, τον κύριο Κικίλια, αλλά ξεσήκωσε και πληθώρα αντιδράσεων. Πρόσεξε να δεις. Η ανακοίνωση αυτή που βγήκε σήμερα, και μερικοί πολύ εύκολα, ξέρετε, όταν καθόμαστε σε έναν καναπέ, σε μια καρέκλα, σε ένα γραφείο, σε ένα κινητό, και ειδικά με τα social media, μπορείς πάρα πολύ εύκολα να κριτικάρεις ό,τι διαβάζεις και ό,τι βλέπεις. Δεν είναι κακό, τα ακούμε και τα διαβάζουμε όλοι, κάνουμε και οι ίδιοι τα σχόλιά μας. Πολύ εύκολα κριτικάρει ο κόσμος και λέει ότι μα υπάρχει ο πανικός, μα υπάρχει η ιστερία. Δεν είναι δυνατόν να μην υπάρχει ενημέρωση, εγώ θα πω, για όλα αυτά. Και εμείς βέβαια θα την συνεχίσουμε. Λέω όμως ότι δεν είναι τυχαίο το γεγονός ότι βεβαίως και ο ίδιος ο Πρωθυπουργός συνιστά ψυχραιμία. Ο ίδιος επιμελήθηκαν σποτ στην κυβέρνηση ότι δεν φοβόμαστε αλλά ενημερωνόμαστε. Από την άλλη όμως βλέπετε ότι σήμερα με επίγουσα απόφασή τους, κοινή απόφαση του Υπουργού Εσωτερικών, του Υπουργού Υγείας και Προστασίας του Πολίτη, βγήκε αυτή η λεγόμενη κυβερνητική οδηγία, η ΚΙΑ, πριν από λίγη ώρα. Κοινή υπουργική απόφαση ακριβώς. Ναι, πρόσεξε. Είναι η δεύτερη, δηλαδή βγαίνει μια αρχική ανακοίνωση από τον κύριο Κικίλια ότι θα απαγορεύσουμε το καρναβάλι πλέον σε όλη την Ελλάδα. Δεν μπορεί να γίνει αυτό που έχει προγραμματιστεί. Είναι μια πολύ σοβαρή απόφαση, γιατί ο αντίκτυπος ο οικονομικός που ανέφερες είναι μεγάλος. Υπάρχουν δήμοι που έχουν ανακοινώσει. Δαπανίσει ακριβώς εκατομμύρια στην διοργάνωση από αυτή. Από έναν Δήμο άκουγα 10 εκατομμύρια. Από τον άλλον Δήμο 2 εκατομμύρια, 3 εκατομμύρια. Έχουν ξοδευτεί πολλά λεφτά. Και μάλιστα εξετάζουν το ενδεχόμενο για κάποιες αποζημιώσεις σε ορισμένους Δήμους κυβερνητικές. Αυτό είναι κάτι άλλο όμως. Λέω λοιπόν ότι αυτή η απόφαση να ακυρώσουν τα καρναβάλια, όπως καταλαβαίνετε, είναι μια απόφαση που δεν βγήκε μόνο από έναν υπουργό. Συνεδρίασε, Γιάννα, μια ολόκληρη επιτροπή που λαμβάνει αποφάσεις και εισηγείται στον υπουργό, που είναι επιδημιολόγοι και διάφοροι επιστήμονες. Άρα λοιπόν. Αλλά σίγουρα Αντώνη, τόσο απλά. Να σημειώσω ότι επειδή υπήρξαν κάποιες αντιδράσεις, όπως είπες, αμέσως για να προλάβουν την κάθε αντίδραση και τον κάθε ένα που βγαίνει και δηλώνει ό,τι δηλώνει, γιατί υπήρχαν και αναφορές και αφήσεις βγήκαν ότι τζόκερ, εμείς θα βγούμε και θα κάνουμε παρέλαση, θέλετε δεν θέλετε. Δεν πάει έτσι. Βγήκε λοιπόν μια ΚΙΑ που λέει ότι προβλέπεται ποινή φυλάκισης για όσους δεν πειθαρχήσουν στην απαγόρευση των καρναβαλικών εκδηλώσεων. 2 ετών είναι η ποινή φυλάκισης. Τώρα βέβαια προφανώς είναι ένα μέτρο, Αντώνη, που σκοπό έχει να λειτουργήσει αποτρεπτικά προς τους ανθρώπους αυτούς. Γιατί... Έτσι είναι και η νόμη, Γιάννα. Η νόμη έτσι είναι. Ναι, προφανώς τώρα δεν ξέρω αν θα προβεί σε πράξεις η κυβέρνηση, ναι, και αν θα αρχίσει να συλλαμβάνει σοριδών κόσμο, ο οποίος ενδεχομένως... Αν μου επιτρέπεις όμως, στην ανακοίνωση στην ΚΙΑ, προσέξτε, λέει λόγω άμεσου κινδύνου δημόσιας υγείας από τον κορονοϊό και επισήρει ποινή φυλάκισης έως 2 χρόνια. Εγώ δεν τα θεωρώ απλά αυτά. Δεν είναι εύκολη μια κοινή υπουργική απόφαση να μιλάει λόγω άμεσου κινδύνου. Δεν τα έχουμε δει πολλές φορές όλα αυτά, δημόσιας υγείας. Άρα λοιπόν τα πράγματα έχουν σοβαρέψει αρκετά, νομίζω. Τώρα, Αντώνη, να δούμε και σε τοπικό επίπεδο ενδεχομένως τα μέτρα τα οποία λαμβάνονται. Με πρώτο θα έλεγα εγώ ότι έχουμε αναστολή για το επισκεπτήριο στο νοσοκομείο της Καστοριάς, μια κίνηση που είναι εύλογη νομίζω, μιας και στο νοσοκομείο υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι ούτως ή άλλως ανήκουν στις ευπαθείς ομάδες
πολλοί από αυτούς, πολλοί από τους ασθενείς που νοσηλεύονται εκεί, και από την άλλη δεν μπορούμε να ρισκάρουμε το να μεταδοθεί ένας ιός μέσα σε ένα ίδρυμα αυτό ακριβώς, παροχής υγείας. Από τη μία έσπευσαν ορισμένοι να μιλήσουν ακόμα και για πανικό, για το ένα μην τρομάζεται, μα η Καστοριά να μην πληγεί. Όταν για την Καστοριά υπάρχει μια ειδησιογραφία 300 ατόμων από Ιταλία, έτσι, και από τη Βόρεια Ιταλία κιόλας, αντιλαμβάνεστε ότι το ενδιαφέρον είναι εδώ. Είναι και στην Καστοριά όπως και σε άλλες περιοχές. Από εκεί και πέρα όμως, όταν έχεις τέτοια ζητήματα ανοιχτά, ίσως πρέπει με σοβαρότητα και με ψυχραιμία να τα αντιμετωπίσεις. Η ανακοίνωση του νοσοκομείου επιβεβαιώνει τη σοβαρότητα του ζητήματος, παρότι έλεγαν διάφοροι, σχετικοί και άσχετοι ας πούμε, ότι μην πανικοβάλλεται ο κόσμος, μην κάνουμε αυτό, μην κάνουμε εκείνο. Εάν λοιπόν είναι όλα τόσο απαλά και απλά, δεν θα είχαμε ούτε ανακοίνωση του νοσοκομείου, αυτή που ανέφερες μόλις τώρα, δεν θα είχαμε την ανακοίνωση και την απόφαση σήμερα του Δημάρχου του Άργους Οριστικού να προχωρήσει σε κάποια απολύμανση για αύριο, έστω προληπτική, έτσι χωρίς αυτό να λύνει οποιοδήποτε πρόβλημα, γιατί αν την Τετάρτη νοσήσει άνθρωπος ή είναι ένας μαθητής σε μια τάξη που έχει το πρόβλημα, αυτό δεν βοηθάει και μάλλον δεν μπορεί να προστατεύσει η απολύμανση της Παρασκευής κανέναν. Από εκεί και πέρα όμως γίνεται, γιατί υπήρχε το λύκειο του Άργους που ήρθε από την Ιταλία και υπάρχουν και οι γουνοποιοί που επέστρεψαν μαζί με πάρα πολλούς εργαζόμενους εκεί στην Καστοριά. Έχουμε λοιπόν την ανακοίνωση από το Άργος Οριστικό. Σε λίγο πληροφορούμε, μετά από επικοινωνία που είχα εγώ με τον Δήμαρχο Καστοριάς, τον κύριο Γιάννη Κορεντζίδη, ότι βγαίνει ανακοίνωση και από τον Δήμο Καστοριάς, όπου ακυρώνονται όλες οι εκδηλώσεις που είχε προγραμματίσει και προετοιμάσει ο Δήμος της Καστοριάς, ο οποίος εναρμονίζεται απόλυτα με την επίγουσα ανακοίνωση και οικία της κυβέρνησης. Οι οποίες βέβαια όμως, Αντώνη, κάποιες από αυτές τις εκδηλώσεις, και εκεί δεν ξέρω αν προκύπτει, λέω ότι κάποιες από αυτές τις εκδηλώσεις τις διοργανώνουν σύλλογοι. Λοιπόν, ό,τι γίνεται πάνω σε αυτό, γιατί υπάρχει μεγάλη απορία. Λοιπόν, σε ό,τι έχει να κάνει με τις ανακοινώσεις π.χ. των Δήμων, όπου ο Δήμος είναι διοργανωτής, με συγχωρείς, λοιπόν, εκεί αναβάλλονται όλα, τέλος. Δεν υπάρχει Δήμος να διοργανώσει το οτιδήποτε. Άρα λοιπόν, να ξέρουμε κάτι και να τα διαχωρίσουμε αυτά σύμφωνα με ανεπίσημη πληροφόρηση που σας δίνω. Δηλαδή, όποια καρναβαλίστικη παρέλαση δεν θα μπορέσει να πραγματοποιηθεί. Μαθαίνω ότι υπάρχει ήδη εντολή και οδηγία για άμεση δράση και από την αστυνομία. Όπου δηλαδή είτε θεωρηθεί ότι είναι του Δήμου, είτε κάποιοι θεωρήσουν ότι πρέπει να προχωρήσουν σε μια τέτοια παρέλαση. Αυτό λοιπόν ανεπίσημα μαθαίνω ότι θα αντιμετωπιστεί με αστυνομία. Από εκεί και πέρα, ο Δήμος δεν κάνει, φαντάζομαι, μία μπουμπούνα. Την κάνει ένας σύλλογος. Ίσως ο κάθε σύλλογος μπορεί να διοργανώσει αυτό που νομίζει ότι πρέπει να κάνει. Από την άλλη όμως, είναι οι μπουμπούνες, είναι διάφορες εκδηλώσεις που γίνονται. Λέω και πάλι, δεν διευκρινίζεται εάν όλα αυτά θα απαγορευτούν ή αν θα επιληθεί η αστυνομία. Άντως, Αντώνη, να πούμε ότι το συγκεκριμένο μέτρο δεν αγγίζει σε πολύ μεγάλο βαθμό την Καστοριά, όπως για παράδειγμα τη γειτονική Κοζάνη. Όχι, είναι και η Καστοριά μέσα. Όχι, εννοώ σε ό,τι αφορά, είναι προφανώς είναι μέσα στη λίστα, εννοώ ότι δεν υπήρχε κάποια μεγάλη καρναβαλίστικη εκδήλωση στην Καστοριά, στην περιοχή μας. Υπήρχε στη Μεσοποταμία. Έχουμε το ναι, νομίζω είναι λίγο η μικρότερη εμβέλεια πάντοτε. Ναι, κεντρικά όπως είναι στην Κοζάνη, ακριβώς. Όπως έχουμε τα ραγκουτσάρια εμείς. Ακριβώς, ναι, που προσελκύει και πολλούς επισκέπτες. Ναι, επειδή όμως υπάρχουν πάρα πολλές επιμέρους, έτσι, ναι, σε τέτοιο επίπεδο εκδηλώσεων, εμείς τα έχουμε αυτά 1,5 μήνα νωρίτερα εδώ. Φανταστείτε τι θα συνέβαινε τότε. Είναι το ίδιο πράγμα που συμβαίνει σε περιοχές διάφορες. Ακριβώς. Ναι, έτσι ακριβώς. Όμως, λέω και πάλι, από εκεί και μετά, ο κάθε σύλλογος, έτσι, το τι θα κάνει ή πώς θα το κάνει, νομίζω είναι κάτι που θα το δούμε. Όμως, καμιά περιφέρεια, κανένας δήμος δεν μπορεί πλέον να διοργανώσει κάτι τέτοιο με βάση επίσημη πια οδηγία και οικία που έχει βγει. Μάλιστα, Αντώνη, να σε ευχαριστήσουμε πολύ. Νομίζω δώσαμε ένα στίγμα του τι συμβαίνει αυτή την ώρα και αυτές τις τελευταίες ώρες στην περιοχή μας, αλλά είναι και στην... Είναι σημαντικό να προσθέσω μόνο αυτό, γιατί το παρατήρησα τις τελευταίες 2 εβδομάδες και από την πρωτοβάθμια και από την δευτεροβάθμια του Δήμου της Καστοριάς, των Επιτροπών εννοώ, είδα λοιπόν...
λοιπόν ότι και με την εντολή του Γιάννη Κορεντζίδη, δύο εβδομάδες τώρα ή και τρεις νομίζω, έτσι, χωρίς να έχει ξεσπάσει και οποιοδήποτε θέμα στην Ιταλία, όμως από τη μεριά του Δήμου Καστοριάς, και ήταν σημαντικό αυτό, υπήρχε η μέρημνα να γεμίσουν όλες οι τάξεις, όλα τα σχολεία με αντισηπτικά κτλ. Για τους μαθητές. Ακριβώς, Αντώνη, και σημαντικό. Αυτό θα συζητήσουμε αμέσως τώρα με τον πρόεδρο της Σχολικής Επιτροπής, τον κύριο Λάζαρο Ζήση. Απλώς νομίζω ότι αυτό πρέπει να συνεχιστεί πολύ εντατικά και την επόμενη εβδομάδα και τη μεθεπόμενη. Τουλάχιστον σε ό,τι έχει να κάνει με τα ατομικά μέτρα προστασίας μέσα στις σχολικές αίθουσες, κάτι το οποίο είναι πολύ σημαντικό. Να σε ευχαριστήσουμε πολύ, Αντώνη. Καλό βράδυ να ευχηθούμε. Καλό βράδυ. Να πάμε, κυρίες και κύριοι, στον κύριο Λάζαρο Ζήση να μας πει τι μέτρα έχουν ληφθεί από πλευράς του Δήμου Καστοριάς για τα σχολεία της περιοχής μας. Κύριε Ζήση, καλησπέρα σας. Καλησπέρα, κυρία Λούσιο, σε εσάς και στους τηλεθεατές. Ακούσαμε προηγουμένως τον Αντώνη τέτοιο. Κοιτάξτε, αυτή τη στιγμή χωρίς να υπάρχει κανένα πρόβλημα, χωρίς να δημιουργείται ούτε ακόμα αποϊώσεις, δεν είναι το ότι λείπουν πάρα πολλά παιδιά, και δεν υφίσταται θέμα για να κλείσει αυτή τη στιγμή κάποιο σχολείο. Αν μας ζητηθεί ή με βγει κάποια υπουργική απόφαση ή οτιδήποτε άλλο, σαφώς και θα εναρμονιστούμε με τις αποφάσεις που θα παρθούν από τα ανώτερα όργανα της κυβερνήσεως. Αυτή τη στιγμή όμως, ό,τι εγκύκλιο έχει έρθει και ό,τι μας έχει ζητηθεί για τα σχολεία, θα μου επιτραπεί η έκφραση ότι έχουμε δράσει αστραπιαία, έχουν προμηθευτεί όλα τα σχολεία τα συγκεκριμένα υλικά για ατομική υγιεινή, ούτως ώστε να μην υπάρχει κανένα θέμα. Και στην πορεία, ό,τι άλλο ζητηθεί, εμείς θα είμαστε παρόν να δράσουμε γρήγορα και να προμηθεύσουμε οτιδήποτε χρειαστεί στα σχολεία μας για να μην υπάρξει κανένα πρόβλημα. Θεωρείτε, κύριε Ζήση, ότι στο μέλλον ενδεχομένως θα χρειαστεί να ληφθούν επιπλέον μέτρα? Βέβαια, είναι κάτι το οποίο κανένας δεν γνωρίζει, δεν μπορεί να γνωρίζει αυτή τη στιγμή. Ακριβώς, και υποθετικά δεν μπορούμε να απαντήσουμε σε τίποτε. Εμείς πρέπει να, όσοι έχουμε λόγο τον οποίο τον λέμε δημόσια, θα πρέπει να είμαστε πολύ υπεύθυνα να μιλάμε και να μην σπαίνουμε τον πανικό οτιδήποτε άλλο. Θεωρώ ότι οτιδήποτε είναι να γίνει και οτιδήποτε αποφασιστεί από αυτά ξέρετε και γνωρίζετε, είναι με υπουργές αποφάσεις ή με εγκυκλίους που θα έρθουν. Δεν μπορούμε να αποφασίσουμε το τι θα γίνει και το αν θα γίνει κάτι μελλοντικά. Όμως ό,τι χρειαστεί να γίνει και ό,τι μας ζητηθεί από οι αποφάσεις που θα πάρουν οι υπουργοί, εμείς θα εναρμονιστούμε πλήρως σε οτιδήποτε έχει να κάνει με τα σχολεία μας, γιατί αντιλαμβάνεστε ότι είναι κάτι πολύ ευαίσθητο, ιδιαίτερα αυτό το θέμα που έχει προκύψει τώρα. Ούτως ή άλλως, κύριε Ζήση, αυτός που καλείται, ο φορέας που καλείται να διαχειριστεί το όλο αυτό ζήτημα είναι όντως η πολιτεία. Καλές ή κακές οι αποφάσεις προφανώς θα κριθούν εκ του αποτελέσματος στο μέλλον, αλλά εμείς οφείλουμε να ακούμε όντως τις οδηγίες οι οποίες εκδίδονται από πλευράς του Υπουργείου ή των αρμόδιων Υπουργείων. Δεν ξέρω αν θέλετε. Αυτό έτσι ακριβώς είναι, οτιδήποτε είναι. Δεν είναι κάτι που πρέπει εμείς να δράσουμε μόνοι μας. Οφείλουμε να εναρμονιστούμε με το ό,τι μας ζητάει το Υπουργείο Υγείας ή οποιοδήποτε Υπουργείο που γνωρίζει καλύτερα, προφανώς και κάνουν διαβουλεύσεις με ειδικούς για τα θέματα αυτά. Απλά πρέπει να είμαστε ψύχρεμοι και υπεύθυνοι να αντιμετωπίσουμε οποιαδήποτε κρίση συμβεί και οτιδήποτε χρειαστεί. Να σας ευχαριστήσουμε πολύ, κύριε Ζήση. Καλό βράδυ να ευχηθούμε. Να είστε καλά, να είστε καλά. Να αλλάξουμε θέμα, κυρίες και κύριοι. Μένουμε όμως στον κορονοϊό και πάμε να ακούσουμε και τις δηλώσεις που έκανε ο Πρωθυπουργός σήμερα κατά τη διάρκεια του Υπουργικού Συμβουλίου, ο οποίος αναφέρθηκε στο τεράστιο αυτό ζήτημα της πανδημίας, αλλά βέβαια και στο θέμα που έχει ξεσπάσει με το μεταναστευτικό και τα επεισόδια που υπάρχουν στα νησιά μας. Καλή σας μέρα, κυρίες και κύριοι. Επιτρέψτε μου κατά προτεραιότητα στην ημερήσια διάταξη να κάνω μια σύντομη τοποθέτηση για τα δύο ζητήματα της επικαιρότητας, τον κορονοϊό και το προσφυγικό μεταναστευτικό στα νησιά. Σε ό,τι αφορά την προστασία της δημόσιας υγείας, βρίσκεται ήδη σε εξέλιξη το σχέδιο του αρμόδιου Υπουργείου, το οποίο έχουμε εγκρίνει. Εκδηλώθηκαν, όπως ξέρετε, ήδη δύο κρούσματα στη Θεσσαλονίκη, τα οποία αντιμετωπίζονται, ενδεχομένως και ένα τρίτο κρούσμα, το οποίο μόλις ανακοινώθηκε στην Αθήνα. Συνεχίζουν να εξετάζονται και άλλες ύποπτες περιπτώσεις. Οι πιο πολλές μέχρι τώρα καταλήγουν σε αρνητικά αποτελέσματα. Θέλω να τονίσω πόσο σημαντικό είναι στην καθημερινότητά μας όλοι να ακολουθούμε τις οδηγίες των ειδικών.
των γιατρών. Και θα συνεχίζεται η καμπάνια ενημέρωσης της κυβέρνησης για τα ζητήματα αυτά. Και θέλω να επισημάνω εδώ τη σημασία της προσωπικής ευθύνης όλων μας. Και στο επίπεδο της προσωπικής υγιεινής και στο επίπεδο της συμπεριφοράς στην περίπτωση που κάποιος παρουσιάζει συμπτώματα, πρέπει να ακολουθούνται πιστά οι εντολές που έχει δώσει το Υπουργείο και ο Εθνικός Οργανισμός Δημόσιας Υγείας. Ο πιο μεγάλος αντίπαλος σε αυτές τις περιπτώσεις είναι πάντα ο πανικός. Ταυτόχρονα όμως, είμαστε υποχρεωμένοι να πάρουμε όλα τα απαραίτητα μέτρα για να αποτρέψουμε όσο το δυνατόν πιο αποτελεσματικά την περαιτέρω διάδοση του ιού. Μόλις πληροφορήθηκα ότι ο Υπουργός Υγείας έκανε δεκτή την σχετική εισήγηση της αρμόδιας επιτροπής για αναστολή όλων των εκδηλώσεων του καρναβαλιού στη χώρα και θα προχωρήσουμε άμεσα στην υπογραφή της σχετικής κοινής υπουργικής απόφασης. Και ως κυβέρνηση βέβαια αναπτύσσουμε και δράσεις για τις παράπλευρες συνέπειες ενός διεθνούς φαινομένου. Λαμβάνονται ήδη μέτρα από το Υπουργείο Τουρισμού. Έχω ζητήσει από τον Υπουργό Οικονομικών μια πρώτη αξιολόγηση για τις πιθανές οικονομικές επιπτώσεις στην περίπτωση που το πρόβλημα κλιμακωθεί στην Ευρώπη. Όσο για την αγορά, θέλω να τονίσω ότι δεν τίθεται κανένα ζήτημα τροφοδοσίας σε κανένα αγαθό. Ας μην δημιουργείται λοιπόν αγωνία και τεχνητή ζήτηση από τους καταναλωτές. Περιπτώσεις εσχροκέρδειας θα αντιμετωπιστούν αποτελεσματικά από τους ελεγκτικούς μηχανισμούς. Σε ό,τι αφορά τώρα το μεταναστευτικό, το σχέδιο της κυβέρνησης, το οποίο εδράζεται στο τρίπτυχο προστασία συνόρων, γρήγορες διαδικασίες, είτε για άσυλο είτε για επιστροφές και ελεγχόμενες δομές, ισχύει απολύτως, είναι το μόνο σχέδιο το οποίο μπορεί να εφαρμοστεί. Στα νησιά ολοκληρώθηκε η πρώτη φάση των αρχικών χωματουργικών εργασιών. Ειδικά για τα επεισόδια, θέλω να εκφράσω τη λύπη μου για τις εικόνες που είδαμε όλοι. Οι αστυνομικοί είναι κρατική λειτουργή. Φορούν το εθνόσημο, είναι παιδιά της διπλανής πόρτας. Και είναι άναυρο να τους χτυπούν, μάλιστα ενώ κοιμούνται. Και άναυρο να τραυματίζονται από κάποιους που εκμεταλλεύονται τις εντολές για αυτοσυγκράτηση. Όσοι μετήχαν σε αυτά τα επεισόδια και στους προφυλακισμούς θα εντοπιστούν και θα λογοδοτήσουν. Ταυτόχρονα όμως θα ερευνηθούν και περιστατικά για χρήση υπερβολικής βίας από την αστυνομία. Έχουν γίνει σοβαρές καταγγελίες, οφείλουμε να τις διερευνήσουμε. Καταλαβαίνω απόλυτα τι συμβαίνει στα νησιά. Είμαστε εδώ για να αντιμετωπίσουμε πάνω απ' όλα τις δυσκολίες των νησιωτών. Καλούνται όμως και αυτοί να περιφρουρήσουν οι ίδιοι την ειρήνη στον τόπο τους. Να απομονώσουν όλα τα ακραία στοιχεία, ακροδεξιούς, ακροαριστερούς, ύποπτες ΜΚΟ, τοπικούς συμφεροντολόγους. Όλοι αυτοί κερδοσκοπούν πάνω σε ένα εθνικό πρόβλημα. Και με τυφλά και βία συνθήματα θέλουν να επαναλανσάρουν συμπεριφορές αδιέξοδες. Τις έχουμε ξαναδεί. Συμπεριφορές πλατείας, συμπεριφορές αγανακτισμένων. Πρέπει λοιπόν και οι ίδιοι κάτοικοι να δείξουν ψυχραιμία και υπευθυνότητα. Προσοχή όμως. Το μεταναστευτικό τώρα αποκτά μια νέα διάσταση. Καθώς στις ροές προς την Ελλάδα περιλαμβάνονται άνθρωποι από το Ιράν, όπου είχαμε πολλά κρούσματα κορονοϊού, και πολλοί διερχόμενοι από το Αφγανιστάν. Τα νησιά μας, συνεπώς, τα οποία είναι ήδη επιβαρημένα σε θέματα δημόσιας υγείας, πρέπει να προστατευτούν διπλά. Να τα διασφαλίσουμε
να το πω απλά, να κάνουμε ό,τι περνά από το χέρι μας για να αποφύγουμε την εμφάνιση του ιού, ειδικά εκεί. Από σήμερα, λοιπόν, η χώρα μας επικαλείται τον κανονισμό 2016, κάθετος 399 της Ευρωπαϊκής Επιτροπής και ειδικά την παράγραφο 6, περί ελέγχου για την πρόληψη απειλής κατά της δημόσιας υγείας. Τι σημαίνει αυτό στην πράξη? Ότι αναβαθμίζουμε στον ανώτερο βαθμό τον έλεγχο των συνόρων μας για τη μεγαλύτερη δυνατή ανάσχεση. Για το σκοπό αυτό έχω δώσει ήδη εντολές στον Υπουργό Εμπορικής Ναυτιλίας και στον Αρχηγό του Λιμενικού να αυξήσουμε σημαντικά τον αριθμό των σκαφών και τον αριθμό των περιπολιών στα νησιά του Ανατολικού Αιγαίου. Και στο πλαίσιο του διεθνούς δικαίου πάντα θα αυξήσουμε τους ελέγχους και στη θάλασσα και στην ξηρά. Για την απόφαση αυτή έχω ήδη ενημερώσει την Ευρωπαϊκή Επιτροπή. Οφείλει να την αντιμετωπίσει ως ένα μέτρο προστασίας της υγείας ολόκληρης της Ευρώπης. Και το ίδιο θα γίνει και προς την Τουρκία. Ενώ ξεκινά και μια διεθνής καμπάνια στις γλώσσες των εθνικών ομάδων που κατευθύνονται προς την Ελλάδα με την προειδοποίηση ότι η χώρα δεν μπορεί πλέον να δέχεται άλλες παράνομες εισόδους. Και ανακοινώσεις αυτές θα γίνουν στο διαδίκτυο και στις χώρες αφετηρίας των ροών. Τέλος, όπως ξέρετε, το απόγευμα θα συναντηθώ με στελέχη της αυτοδιοίκησης από τα νησιά του Βορειοανατολικού Αιγαίου. Για μια φορά ακόμα θα εξηγήσω τις θέσεις της κυβέρνησης. Είμαι έτοιμος να ακούσω, όπως πάντα ήμασταν έτοιμοι να ακούσουμε, κάθε δημιουργική πρόταση. Αισιοδοξώ ότι θα καταλήξουμε σε γόνιμα συμπεράσματα. Και να είστε σίγουροι ότι θα ακολουθήσουν πρωτοβουλίες που θα κάνουν την παρόξυνση ενός προβλήματος ευκαιρία για καλύτερη αντιμετώπιση του. Να αλλάξουμε θέμα, κυρίες και κύριοι, να πάμε στο Περιφερειακό Συμβούλιο που πραγματοποιήθηκε χθες στην συνεδρίαση, εκεί όπου κατατέθηκε πρόταση μορφής από την αντιπολίτευση προς την πρόεδρο του Περιφερειακού Συμβουλίου, την κυρία Φρόσο Ντιό. Η πρόταση μορφής είχε να κάνει με την λάθος διαχείριση της σύγκλησης Περιφερειακού Συμβουλίου από πλευράς της Προέδρου, όπως τουλάχιστον ισχυρίστηκε η αντιπολίτευση, σε ό,τι έχει να κάνει με το αίτημα για την συζήτηση του θέματος που έχει να κάνει με την απολιγνητοποίηση. Στο πλευρό πάντως της κυρίας Ντιό στάθηκε ο Περιφερειάρχης, ο κύριος Γιώργος Κασαπίδης, ενώ δεν έλειψαν οι εντάσεις και οι λογομαχίες. Αλλά και με τα όσα διαδραματίστηκαν το δεύτερο θέμα τώρα, το προηγούμενο διάστημα, η απόφαση είναι η λυμένη της αντιπολίτευσης, πάλι των τριών παρατάξεων, να καταθέσουμε πρόταση μορφής στο πρόσωπό σας, διότι θεωρούμε ότι υπάρχει ένα έλλειμμα άσκησης των καθηκόντων σας και αν μας το επιτρέπετε, να υπάρξει μια ανάγνωση από τον Αντιπρόεδρο του Περιφερειακού Συμβουλίου, που είναι μια κοινή θέση των τριών παρατάξεων, για ποιο λόγο καταθέτουμε αυτή την πρόταση μορφής. Βεβαίως. Και να μου πείτε λίγο και πού, αν προβλέπετε από κάπου η πρόταση μορφής. Η πρόταση μορφής θα πρέπει να γνωρίζετε αφού με ρωτάτε. Με βάση το Καλλικράτη, ναι. Δεν περιέχεται ούτε στον Καλλικράτη, ούτε στον Κλισθένη. Είναι μια πολιτική πράξη η οποία γίνεται στα όργανα δημοκρατικού προγραμματισμού. Έχει γίνει σε παρόμοιες περιπτώσεις και σε άλλα περιφερειακά συμβούλια ανά την Ελλάδα και στα δημοτικά συμβούλια. Δεν επιβάλλουμε πρόταση μορφής στο αποτέλεσμα που εσείς πιθανόν να σκέφτεστε να επιφέρει, αλλά είναι μια πρόταση μορφής που δείχνει, επειδή το πρόσωπό σας συγκέντρωσε την απόλυτη πλειοψηφία του οργάνου, εμείς σας ψηφίσαμε, η παράταξη της κυρίας Μιλιάδου σας ψήφισε και ο κύριος Πράσος. Αυτή η ψήφος εμπιστοσύνης που σας δώσαμε, προσθέτοντας τα τελευταία γεγονότα, αλλά και όλη αυτή η δράση σας, πλέον δεν υφίσταται, γι' αυτό καταθέτουμε την πρόταση μορφής. Γνωστοποιούμε δηλαδή στο σώμα ότι πλέον δεν έχετε την αποδοχή μας των τριών αυτών παρατάξεων. Εάν μας επιτρέπετε όμως και θέλετε να το τεκμηριώσουμε αυτό που λέμε, δώστε το λόγο στον κύριο Αντιπρόεδρο να αναγνώσει ένα κείμενο, το οποίο είναι ένα κείμενο το οποίο το υπογράφουν και τρεις παρατάξεις. Παρακαλώ, το λόγο έχει ο κύριος Αντιπρόεδρος. Προς το Προεδρείο του Περιφερειακού Συμβουλίου Δυτικής Μακεδονίας. Με αφορμή τα όσα διαδραματίστηκαν κατά τη συνεδρίαση του Περιφερειακού Συμβουλίου της 14ης Δευτέρου 2020 και την εξαιτίας αυτών αποχώρηση από το Περιφερειακό Συμβούλιο των παρατάξεων μας Ανατροπή Δημιουργία, Ελπίδα, Αριστερή Συμπόρευση,
καταθέσαμε αίτημα που συνυπογραφόταν από το 1 τρίτο και πλέον των μελών του Περιφερειακού Συμβουλίου, όπως προβλέπεται από το άρθρο 167 παράγραφος 3 του νόμου 3852 του 2010 για σύγκληση Περιφερειακού Συμβουλίου με μοναδικό θέμα την αποτροπή της βίας, απολιγνητοποίηση και το συντονισμό των επόμενων ενεργειών μας. Παρά την τήρηση από μέρους μας όλων των σύνομων ενεργειών, η πρόεδρος του Περιφερειακού Συμβουλίου, κυρία Εφροσύνη Διό, ουδόλως τήρησε τις διατάξεις του νόμου και του κανονισμού λειτουργίας του Περιφερειακού Συμβουλίου για σύγκληση του εν λόγω Περιφερειακού Συμβουλίου, αποστέλλοντάς μας μία πρόσκληση για συνεδρίες Περιφερειακού Συμβουλίου εκ των προτέρων άκυρη. Για την πρόσκληση αυτή διαμαρτυρηθήκαμε εντόνως με την από 21 Δευτέρου 2020 επιστολή μας, την οποία καταθέσαμε στη Γραμματεία του Περιφερειακού Συμβουλίου, παραθέτοντας αναλυτικά τους λόγους που θεωρούμε άκυρη την πρόσκληση. Παρ' όλα αυτά, η Πρόεδρος δεν προέβη μέχρι σήμερα σε καμία πράξη με σκοπό να διορθώσει τα προηγούμενα τοπήματα, αδιαφορώντας ουσιαστικά για την εύρυθμη λειτουργία του Περιφερειακού Συμβουλίου και αγνοώντας επιδεικτικά τις αιτήσεις μας. Πρόκειται για συμπεριφορά που προσβάλλει το θεσμό του Περιφερειακού Συμβουλίου, τη δημοκρατία και τους πολίτες της Δυτικής Μακεδονίας. Πρόκειται για συμπεριφορά που δεν τιμά τις ψήφους μας, το πρόσωπό της και δεν τιμά το ρόλο της ως Προέδρου του Περιφερειακού Συμβουλίου. Πρόκειται για συμπεριφορά που δεν συνάδει με την διατήρηση ενότητας και δημοκρατικής λειτουργίας του Περιφερειακού Συμβουλίου, που είναι υποχρέωση του Προέδρου. Και όλα αυτά βέβαια με την ανοχή του Περιφερειάρχη και των μελών της παράταξής του. Κατά τα όσα παράδεικτα συνέβησαν κατά τις συνεδρίες του Περιφερειακού Συμβουλίου της 14ης Δευτέρου 2020, όπου επίσης δεν τηρήθηκαν διατάξεις του κανονισμού λειτουργίας του Περιφερειακού Συμβουλίου, σε σχέση με το θέμα προημερήσιας διάταξης προτείναμε να συζητηθεί και ξαναγκαστήκαμε από τη συμπεριφορά της Προέδρου να αποχωρήσουμε, δεν προβήκαμε σε καμία κίνηση σε βάρος της Προέδρου. Στις περιπτώσεις μη τήρηση των διατάξεων του νόμου και του κανονισμού λειτουργίας, καθώς και των υποχρεώσεων του θεσμικού ρόλου της Προέδρου, δεν έχει σημασία αν γίνονται από απειρία, υπεροψία ή αλαζονία. Σημασία έχει το αποτέλεσμα της μη εύρυθμης λειτουργίας του θεσμού. Η συνεδρία του Περιφερειακού Συμβουλίου είναι κορυφαία διαδικασία για τη λήψη αποφάσεων, που σκοπό έχουν το καλό του τόπου και των πολιτών της Δυτικής Μακεδονίας. Επειδή στη συνεδρίαση της 14ης Δευτέρου 2020 δεν τηρήσατε την ορθή διαδικασία κατά το κανονισμό και τον νόμο, εξαναγκάζοντάς μας με τη συμπεριφορά σας αυτής αποχώρηση. Επειδή μετά την υποβολή της από 15 Δευτέρου 2020 αίτησής μας για τη σύγκληση του Περιφερειακού Συμβουλίου και με αυτόν τον τρόπο για την όσο το δυνατόν καλύτερη διοίκηση της περιφέρειάς μας και ζητούμε ανατροπή δημιουργία Θεόδωρος Καρυπίδης, Ελπίδα Γεωργίας Ζιμπηλιάδου, Αριστερή Συμπόρευση, Πράσος Στέφανος. Ωραία. Θα σας ευχαριστήσω. Η διαδικασία που ακολουθώ, είτε συμπολίτευσης είτε αντιπολίτευσης, για το μόνο που έχετε να με κατηγορήσετε αυτή τη στιγμή, είναι ότι καταστρατήγησε τον οργανισμό σε ένα και μοναδικό σημείο. Ότι τις περισσότερες φορές επέτρεπα και έδινα το λόγο, πέραν του κανονισμού, σε όλους τους περιφερειακούς συμβούλους που ήθελαν να τοποθετηθούν, εκτός χρόνου. Παρ' όλα αυτά, το έκανα και θα συνεχίσω να το κάνω, γιατί το πιστεύω και είμαι υπέρ του δημοσίου διαλόγου. Γιατί μέσα από το δημόσιο διάλογο βγαίνει αποτέλεσμα. Τώρα, η διαδικασία αυτή την οποία ζητάτε, καλώς τη ζητάτε. Εγώ πάντως τα έχω πολύ καλά με τη συνείδησή μου. Είναι πολύ προσβλητικά κάποια από αυτά που αναγράφονται στο συγκεκριμένο κείμενο. Ο καθένας είναι υπεύθυνος για τις πράξεις του και για τις αποφάσεις του. Σας ευχαριστώ. Παρακαλώ το λόγο στον κύριο Περιφερειάρχη. Κύριε Πρόεδρε, εγώ θα ήθελα να καταθέσω δημοσίως την αμέριστη εμπιστοσύνη και της δικής μου και των συναδέλφων μας από την παράταξή μας. Την πλήρη διαφωνία μας με όσα ψευδεπίγραφα ακούστηκαν πριν από λίγο από τον Αντιπρόεδρο, τον κύριο Λιάση, ο οποίος αν ήθελε να τιμήσει τη θέση που υπηρετεί, που και εμείς στήριξαμε ομόφωνα την παρουσία του εκεί, θα έπρεπε να μην επιτρέψει αυτήν την παραπληροφόρηση και ούτε καν να την αναγνώσει. Αν ήταν ενήμερος από τον κανονισμό, θα γνώριζε τις διαδικασίες και θα προλάβαινε αυτά τα τοπήματα. Ωστόσο,
Εγώ θα ήθελα να σας χαρώ δημόσια για το δημοκρατικότατο ήθος σας. Από τα 16 χρόνια μου κοινοβουλευτικής θητείας που παρακολουθώ και τα θέματα της τοπικής αυτοδιοίκησης, θεωρώ ότι είσαστε κόσμημα ως πρόεδρος στο Περιφερειακό Συμβούλιο και όσοι είναι και παλιότεροι εδώ πέρα γνωρίζουν τους προκατόχους και πώς λειτουργούσαν. Και θα ήθελα να εξάρω και το ήθος σας, την εντιμότητά σας, την ειλικρίνειά σας, που θέλησαν κάποιοι να εντελώς άστοχα και εντελώς υποβολημιαία να θίξουν, αλλά να είστε βέβαια ότι δεν μπορούν ούτε κατά το ελάχιστο να σπηλώσουν και το ήθος σας και τη δημοκρατική συμπεριφορά σας και την άψογη λειτουργία του οργάνου. Εγώ θα ήθελα να σας παρακαλέσω, τουλάχιστον στο μέτρο που τηρείτε τις διαδικασίες, να είστε λίγο πιο αυστηροί ως προς την τήρηση του χρόνου, που όντως όλοι το αναγνωρίζουμε εδώ πέρα, και ας βγει κανένας να πει κάτι πάνω σε αυτό, ότι επιτρέπεται τους πάντες και πέρα από τον κανονισμό να μιλάνε όση ώρα θέλουν, με αποτέλεσμα να έχουμε χάσει πολύτιμο χρόνο με ατέρμονες συζητήσεις χωρίς περιεχόμενο και να πάνε πολλά θέματα πίσω. Εγώ λοιπόν θα ήθελα να σας συγχαρώ και να σας εξάρω για τον τρόπο που λειτουργείτε και δεν έχουν καμία σχέση με την πραγματικότητα όλα όσα δυστυχώς λυπάμαι που κάποιοι συνάδελφοι από εδώ μέσα απίθυναν στο πρόσωπό σας. Και εφιστώ πάλι την προσοχή στον κύριο Λιάση, ο οποίος θα έπρεπε να ήταν όντως πιο προσεκτικός. Παρακαλώ, κύριε Λιάση. Επειδή ο κύριος Περιφερειάρχης με αυτά που είπε ήταν πραγματικά προσβλητικός απέναντί μου και προσπαθώ στα τόσα χρόνια που και εγώ υπηρετώ την τοπική αυτοδιοίκηση στον πρώτο βαθμό και στον δεύτερο, να τιμώ το ρόλο και την θέση στην οποία με εξέλεξε ο λαός. Μπορεί να ήταν κατώτερη θέση από τη θέση του βουλευτή, αλλά πιστέψτε με ότι υπηρέτησα την όποια θέση μου όρισε ο λαός με απόλυτη αξιοπρέπεια και σεβασμό στην ψήφο τους. Θα πάμε τώρα στην ουσία του ζητήματος. Γιατί προκλήθηκα ότι τηρήθηκαν τα πάντα. Όταν τέθηκε από το 1 τρίτο το θέμα εκτός ημερήσιας διάταξης και έγινε δεκτό από τον κύριο Περιφερειάρχη να συζητηθεί, ζήτησε, είπε, να το συζητήσουμε μετά τα θέματα της ημερήσιας διάταξης. Και ο κανονισμός... Κύριε Λιάση... Ένα λεπτό. Σας παρακαλώ, κυρία Πρόεδρος, απαντώ, γιατί είπαν ότι είναι ψευδεπίγραφα αυτά. Δεν μπορούν να μείνουν αναπάντητα. Δεν μπορούν να μείνουν αναπάντητα. Λοιπόν, θα σας απαντήσω αν είναι ψευδεπίγραφα. Και το άρθρο 168 του νόμου 3852, αλλά και ο πρότυπος κανονισμός, αλλά και ο κανονισμός λειτουργίας του Περιφερειακού Συμβουλίου Δυτικής Μακεδονίας είναι σαφέστατος. Και σας διαβάζω την παράγραφο 1 του άρθρο 68 του νόμου, δηλαδή, που λέει: ο πρόεδρος του Περιφερειακού Συμβουλίου καταρτίζει την ημερήσια διάταξη. Στην ημερήσια διάταξη αναγράφονται υποχρεωτικά και όλα τα θέματα που προτείνει ο Περιφερειάρχης, η Αντιπεριφερειάρχης, η Εκτελεστική Επιτροπή, καθώς και η Οικονομική Επιτροπή, η Επιτροπή. Το Περιφερειακό Συμβούλιο έχει δικαίωμα να αποφασίζει μετά από σχετική πρόταση, εισήγηση του Πρόεδρου ή του Περιφερειάρχη ή οποιοδήποτε Συμβούλου Επικεφαλής Περιφερειακής Παράταξης και χωρίς συζήτηση με την πλειοψηφία των παρόντων μελών ότι ένα θέμα που δεν είναι γραμμένο στην ημερήσια διάταξη είναι κατεπήγον, να το συζητήσει και να πάρει απόφαση γι' αυτό πριν από την έναρξη συζήτησης των θεμάτων της ημερήσιας διάταξης. Άρα, ή λέμε ότι δεν είναι αποδεκτό και δεν το συζητάμε, από τη στιγμή όμως που γίνεται ένα θέμα δεκτό να συζητηθεί, τίθεται πριν τα θέματα της ημερήσιας διάταξης. Αφού μπει σε ψηφοφορία όμως, δεν... κύριε Λιάση, ο κύριος Περιφερειάρχης ήταν σαφές, μην με διακόψετε, κυρία Πρόεδρο. Θα απαντήσετε. Θα σας παρακαλέσω θα απαντήσετε. Πάρα πολύ. Χρησιμοποιώ την έκφραση του κυρίου Περιφερειάρχη. Δεκτό να συζητηθεί στο τέλος. Υπάρχει από μεγαλύτερη βεβαίως να το δείτε. Ότι όταν ζήτησα να μπει σε ψηφοφορία, εσείς δεν μπήκατε καν στη διαδικασία να μπείτε. Σας παρακαλώ πολύ, ο κύριος Περιφερειάρχης ήταν σαφής. Δεκτό να συζητηθεί στο τέλος. Αυτή ήταν γιατί η πρόταση. Δεν ψηφίστηκε. Διότι δεν υπάρχει, είναι κατά παράβαση του κανονισμού. Ψηφίστηκε εδώ μέσα. Είναι κατά παράβαση. Δεν υπάρχει διαδικασία ψήφισης να συζητηθεί ένα θέμα, το οποίο είναι εκτός ημερήσιας, το τέλος της ημερήσιας. Άλλα σας λέω και άλλα μου απαντάτε. Όχι, κύριε Λιάση, όταν ο κύριος Περιφερειάρχης λέει δεκτό να το συζητήσουμε στο τέλος, σημαίνει ότι δεχόμαστε το θέμα, ελληνικά μιλάμε, δεκτό
και ότι θα συζητηθεί μετά τα θέματα της ημερής της διάταξης. Είναι σαφές αυτό. Τι δεν καταλαβαίνετε. Εγώ καταλαβαίνω πάρα πολύ καλά. Δεν καταλαβαίνετε. Όχι, δεν θέλετε να καταλάβετε. Όχι, κύριε Λιάση. Σας παρακαλώ, αφήστε με να ολοκληρώσω. Μιλάω. Νομίζω ότι έχω πάρει το λόγο. Σας παρακαλώ. Θα απαντήσω σε αυτό που λέτε. Όχι, θα απαντήσετε μετά από μένα. Σας παρακαλώ. Υπάρχει μια διαδικασία. Είναι δυνατόν να παρεμβαίνετε. Σας παρακαλώ, λοιπόν, κύριε Κότα. Άλλο. Είναι μια διαδικασία. Έλεος. Εγώ δεν είπα να μην απαντήσετε. Παρακαλώ. Εγώ δεν είπα να μην απαντήσετε. Για τα πνευματικά δικαιώματα των καλλιτεχνών, να μίλησε στην Βουλή η βουλευτής ΣΥΡΙΖΑ του Νομού Κοζάνης, η κυρία Καλλιόπη Βέτα, η οποία φυσικά είναι και η ίδια καλλιτέχνης. Πάμε να δούμε την ομιλία της. Το λόγο τώρα έχει η συνάδελφος κυρία Βέτα από τον ΣΥΡΙΖΑ για 7 λεπτά, κυρία συνάδελφε. Ευχαριστώ, κυρία Πρόεδρε. Έχουμε καταθέσει, δεν τις είχαν υπογράψει όπως υποστήριξε η κυρία Υπουργός. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, η οδηγία που συζητούμε σήμερα αφορά τα θεμελιώδη δικαιώματα των ατόμων με προβλήματα ανάγνωσης εντύπων, όπως αυτά άλλωστε αναγνωρίζονται στο χάρτη των θεμελιωδών δικαιωμάτων της Ευρωπαϊκής Ένωσης και στη Σύμβαση των Ηνωμένων Εθνών για τα δικαιώματα των ατόμων με αναπηρία. Πιο συγκεκριμένα αφορά τους τυφλούς, τα άτομα με μη αναστρέψιμη αμβλιοπία, τα άτομα με αντιληπτικές ή αναγνωστικές αναπηρίες, συμπεριλαμβανομένες της δυσλεξίας ή οποιασδήποτε άλλης μαθησιακής δυσκολίας και τα άτομα που δεν μπορούν λόγω σωματικής αναπηρίας να κρατήσουν στα χέρια τους ή να χειριστούν βιβλία ή να εστιάσουν ή να μετακινήσουν το βλέμμα τους έτσι ώστε να είναι σε θέση να διαβάσουν κανονικά και σε αποδεκτό βαθμό έντυπα έργα. Στόχος της παρούσας οδηγίας είναι συνεπώς να βελτιωθεί η διαθεσιμότητα βιβλίων και ηλεκτρονικών βιβλίων, εξειδικευμένων επιθεωρήσεων, εφημερίδων, περιοδικών και άλλων γραπτών κειμένων ή άλλου έντυπου υλικού σε μορφότυπους που καθιστούν τα έργα και το υλικό προσβάσιμα στα άτομα αυτά με την ίδια ευχέρεια όπως και στα άτομα χωρίς τέτοια αναπηρία. Ωστόσο, με το άρθρο 2 του παρόντος νομοσχεδίου αντικαθίσταται ο τίτλος του άρθρου 28α του νομοσχεδίου 2121 του 1993 που ήταν «Αναπαραγωγή προς όφελος τυφλών και κοφαλάλων» με τον τίτλο «Επιτρεπόμενες χρήσεις προς όφελος εντυποανάπηρων και ατόμων με άλλες αναπηρίες». Χρησιμοποιείται δηλαδή ο όρος εντυποανάπηρη που δεν υπάρχει στο κείμενο της οδηγίας και ενδεχομένως περιορίζει το εύρος των περιπτώσεων στις οποίες αυτή αναφέρεται. Ενώ παρακάτω, στο άρθρο 8 με τίτλο «Κοφή» που θα ενσωματωθεί ως παράγραφος 12 στο άρθρο 28α, μετά την τροποποίησή του γίνεται σαφές ότι στα άτομα με άλλες αναπηρίες που αναφέρει ο τίτλος θα περιλαμβάνουν τελικά μόνο η κοφή και καμία άλλη κατηγορία ατόμων με αναπηρία. Έτσι, κατά τη γνώμη μας, περιορίζεται τεχνιέντος αλλά αισθητά το πεδίο εφαρμογής του νομοσχεδίου. Στο αντίστοιχο άρθρο 2 του νομοσχεδίου που είχε καταθέσει η προηγούμενη κυβέρνηση τον Ιούνιο του 19 και δεν πρόλαβε να ψηφιστεί, ήταν σαφής η επιθυμία του νομοθέτη υπό τον τίτλο «Αναπαραγωγή προς όφελος ατόμων με αναπηρίες» να καθοριστούν ευρύτερα και άλλες κατηγορίες των προσώπων με αναπηρίες και οι ειδικότεροι όροι των χρήσεων έργων προς όφελος των προσώπων αυτών. Με τον τρόπο αυτό μπορούσε να προβλεφθεί εξαίρεση ή περιορισμός υπέρ ατόμων και με άλλες αναπηρίες, εκτός δηλαδή των ατόμων που αφορά το άρθρο 3 του παρόντος, σύμφωνα άλλωστε με το πνεύμα και το γράμμα της οδηγίας. Καταθέτω στα πρακτικά, τα συγκεκριμένα αποσπάσματα από την αιτιολογική έκθεση και το άρθρο 2 του σχεδίου νόμου της προηγούμενης κυβέρνησης. Επίσης, όπως σημάθηκε πολλές φορές στις συνεδριάσεις της Επιτροπής Μορφωτικών Υποθέσεων ως προς τις υποχρεώσεις αρμόδιων φορέων, αφήνεται εν πολλές αρρύθμιστο και πολύ εκτεθειμένο το πεδίο στη μη εξουσιοδοτημένη αναπαραγωγή έργων, κάτι που αποτελεί και την κύρια επιφύλαξη μεταξύ των φορέων που κλήθηκαν για ακρόαση. Στο νομοσχέδιο της προηγούμενης κυβέρνησης προβλεπόταν η έκδοση υπουργικής απόφασης για την εξειδίκευση των ελάχιστων αναγκαίων μέτρων για την τήρηση από τους φορείς αυτής της υποχρέωσης. Εσείς επιλέξατε να αφαιρέσετε αυτή την πρόβλεψη, με αποτέλεσμα να εντείνονται οι ανησυχίες που έχουν εκδηλωθεί για παράνομη αναπαραγωγή των έργων και να καθίσταται αμφίβολη η αποτελεσματική εφαρμογή του νόμου.
Τέλος, σύμφωνα με την οδηγία, τα κράτη-μέλη έχουν τη δυνατότητα να προβλέπουν καθεστώτα αποζημίωσης για την παραγωγή αντιγράφων έργων σε προσβάσιμο μορφότυπο και τις επιτρεπόμενες χρήσεις τους στην επικράτειά τους, χωρίς φυσικά να επιβαρύνονται οι επωφελούμενοι. Ωστόσο, στο παρόν νομοσχέδιο προβλέπεται αποζημίωση μόνο σε σχέση με τα εκπαιδευτικά συγγράμματα πρωτοβάθμιας, δευτεροβάθμιας και τριτοβάθμιας εκπαίδευσης. Αυτό ίσως εγείρει κάποια ζητήματα διακριτικής μεταχείρισης μεταξύ των δικαιούχων των λοιπόν έργων που διέπονται από αντίστοιχο καθεστώς πνευματικής ιδιοκτησίας. Ενώ φοβούμαστε ότι ίσως εγείρονται λόγω ασάφειας και ερμηνευτικά ζητήματα της διάταξης αυτής. Όπως παραδείγματος χάρη, η εν λόγω αποζημίωση αφορά μόνο την προμήθεια του συγγράμματος στην κανονική του μορφή. Ποιος θα επομίζεται το κόστος μετατροπής των συγγραμμάτων αυτών σε προσβάσιμο μορφότυπο? Γιατί θυμίζουμε ότι στο νομοσχέδιο της προηγούμενης κυβέρνησης είχε προβλεφθεί η εν λόγω δαπάνη να καλύπτεται για όλα, ανεξαιρέτως τα έντυπα, είτε από πιστώσεις του κρατικού προϋπολογισμού, είτε από προγράμματα της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Στο παρόν νομοσχέδιο αυτό δεν αποσαφηνίζεται, ούτε καν για τα εκπαιδευτικά συγγράμματα. Θα καλύπτει το κράτος τη σχετική δαπάνη της μετατροπής ή όχι? Στην έκθεση του Γενικού Λογιστηρίου του Κράτους αναφέρεται ότι δεν γεννάται περαιτέρω δαπάνη στον κρατικό προϋπολογισμό. Άρα τι ακριβώς ρυθμίζεται εδώ και πώς ενσωματώνεται η συγκεκριμένη πρόβλεψη της οδηγίας που απαιτεί να μην επιβαρύνονται οι επωφελούμενοι? Τελικά, το κόστος της μετατροπής σε προσβάσιμο μορφότυπο και για τα εκπαιδευτικά συγγράμματα θα το επομίζονται οι ίδιοι επωφελούμενοι? Εδώ χρειαζόμαστε ξεκάθαρες απαντήσεις, κυρία Υπουργέ. Όπως έχουμε δηλώσει, είμαστε θετικοί επί της αρχής στην ενσωμάτωση της παρούσας οδηγίας, αν και έρχεται με καθυστέρηση οκταμήνων στη Βουλή και δεν επιτυχάνει στο μέγιστο βαθμό τη στάθμιση των επιμέρους δικαιωμάτων και τη διεφύλαξη αυτών. Το νομοσχέδιο της κυβέρνησης του ΣΥΡΙΖΑ διασφάλιζε κατά το δυνατόν τα δικαιώματα όλων. Διεύρυνε την πρόσβαση, ποιοτικά και ποσοτικά, σε όλα τα άτομα με αναπηρία, ενώ παράλληλα ενίσχυε το πλαίσιο για την αποτροπή της πειρατείας. Οφείλουμε να διασφαλίσουμε ως πολιτεία και ως κοινωνία την ισότιμη πρόσβαση όλων των ανθρώπων, την ανοχή σας για ένα λεπτό, όλων των ανθρώπων στη γνώση και να μεριμνήσουμε ώστε οποιαδήποτε σχετική δαπάνη στην περίπτωση ανθρώπων με αναπηρία να καλύπτεται από το κράτος. Κατά συνέπεια, ο τρόπος ενσωμάτωσης της παρούσας οδηγίας στο Εθνικό Δίκαιο αποτελεί μόνο ένα μικρό βήμα για τη διευκόλυνση της πρόσβασης των ατόμων με αναγνωστικές αναπηρίες σε βιβλία και άλλο έντυπο υλικό. Μένουν να γίνουν ακόμη πολλά για να μπορούμε να μιλάμε για ισοτιμία και πλήρη πρόσβαση όλων των ατόμων με αναπηρία στη ψυχαγωγία, στη γνώση και στον πολιτισμό. Και σίγουρα δεν βοηθούν προς αυτή την κατεύθυνση πολιτικές επιλογές, όπως είναι ενδεικτικά η τροποποίηση από την κυρία Μενδώνη της ΚΙΑ για τον καθορισμό των εισιτηρίων ελευθέρας εισόδου σε μουσεία και αρχαιολογικούς χώρους, την οποία δικαιούνται πλέον μόνο οι συνοδοί των ατόμων με αναπηρία άνω των 80%, ενώ η ΚΙΑ της προηγούμενης κυβέρνησης επέτρεπε την ελεύθερη είσοδο στο συνοδό όλων των ΑΜΕΑ με ποσοστό αναπηρίας από 50% και άνω. Η Πανελλήνια Ομοσπονδία Σωματείων Γονέων και Κηδεμόνων Ατόμων με Αναπηρία ζητά να επανέλθει άμεσα η απόφαση αυτή, καθώς για παράδειγμα πολλοί συνάνθρωποι μας που πάσχουν από νοητική αναπηρία, αυτισμό, σύνδρομο Down κλπ. Βρίσκονται στο φάσμα αναπηρίας ανάμεσα στο 67% με 80% και αδυνατούν να πάνε σε ένα μουσείο ή οπουδήποτε αλλού μόνοι τους. Πρόκειται για απόφαση που αντίκειται σε εθνικές διατάξεις αλλά και στη σύμβαση του ΟΗΕ για τα δικαιώματα των ΑΜΕΑ στα πολιτιστικά αγαθά. Η προηγούμενη απόφαση που πλέον τροποποιήθηκε προς το χειρότερο βρισκόταν αναντήρητα, όπως υποστηρίζουν οι ίδιοι γονείς, στο κατάλληλο πνεύμα λόγω του αυτονόητου πρόσθετου κόστους που απορρέει από την ύπαρξη της αναπηρίας, καταδεικνύοντας ταυτόχρονα τη βούληση του νομοθέτη για τη στήριξη των μελών της αναπηρικής οικογένειας με αντίστοιχα μέτρα. Καταθέτω στα πρακτικά την επιστολή της Πανελλήνιας Ομοσπονδίας Σωματείων Γονέων και Κηδεμόνων Ατόμων με Αναπηρία προς την Υπουργό Πολιτισμού και εύχομαι στο μέλλον να υπάρξουν γενναίες νομοθετικές κυβερνητικές πρωτοβουλίες που θα υπερασπίζονται και δεν θα συρρυκνώνουν τα δικαιώματα των ΑΜΕΟΝ και άλλων ευαίσθητων κοινωνικά ομάδων μέσα από τη διαρκή προσπάθεια για απονομοθέτηση των κεκτημένων τους χάρη μικροκομματικών σκοπιμοτήτων. Μια πρακτική στην οποία ιδίως στη χώρα μας πρωτοστατούν δυστυχώς τα Υπουργεία
πολιτισμού και παιδείας. Ευχαριστώ πολύ. Σας ευχαριστώ και εγώ, κύριε συνάδελφε. Νεφώσεις και ασθενείς βροχοπτώσεις προβλέπονται για αύριο στη Δυτική Μακεδονία. Οι άνεμοι θα πνέουν από διάφορες διευθύνσεις, ασθενείς έως μέτρη και η θερμοκρασία θα κοιμανθεί από -1 έως 9 βαθμούς Κελσίου. Στο σημείο αυτό, κυρίες και κύριοι, ολοκληρώθηκε το βελτίο μας. Ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Να έχετε ένα όμορφο βράδυ. Γεια σας.